μολύνσεις ζύμης είναι μια κοινή καταγγελία μεταξύ των γυναικών της αναπαραγωγικής ηλικίας. Μια μόλυνση ζύμης εμφανίζεται όταν η ισορροπία της κολπικής χλωρίδας διαταράσσεται λόγω περιβαλλοντικών αλλαγών, οι υποκείμενες συνθήκες υγείας, ή ορισμένα φάρμακα. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε υπερανάπτυξη της ζύμης Candida albicans. Η γιατρή διάγνωση ότι ένας ασθενής που πάσχει από επαναλαμβανόμενες μολύνσεις ζύμης όταν ο ασθενής παρουσιάσει 4 ή περισσότερες μολύνσεις ζύμης ανά έτος. Αυτή η κατάσταση επηρεάζει περίπου 5% των γυναικών. Φυσικό φάρμακο είναι μια αυξανόμενη τάση που δίνει έμφαση σε 4 διαφορετικούς παράγοντες που οδηγούν στη καλή υγεία: σωματική, συναισθηματική, κοινωνική και πνευματική ευεξία. Αυτό το άρθρο θα σας βοηθήσει να πάρετε μια φυσική προσέγγιση στη διαχείριση μολύνσης ζύμης. 1. Τρώτε γιαούρτι για τη διαχείριση μολύνσης ζύμης φυσικά. 6. Επιλέξτε τα προφυλακτικά χωρίς σπερματοκτόνο αν αντιμετωπίζετε συχνά ερεθισμό από τα σπερματοκτόνα που θα μπορούσε να προκαλέσει μια μόλυνση ζύμης. Γιαούρτι περιέχει χρήσιμα βακτηρίδια, ζωντανές καλλιέργειες, συμπεριλαμβανομένων ασαντόφαλας και μπίφιντας, που καταστρέφουν ζύμης. Λειτουργεί, επίσης, όταν εφαρμόζεται τοπικά. Τοποθετήστε μερικά μέσα στον κόλπο χρησιμοποιώντας ένα δάκτυλο ή πλαστικό εφαρμογέα ταμπών. Χρησιμοποιείτε μόνο απλό γιαούρτι με δραστικές καλλιέργειες, κατά προτίμηση οργανικό. Δύο πάρτε συμπληρώματα ασαντόφαλας λακτομπασίλας. Χρήση σύμφωνα με τις οδηγίες. 3. Μείωση ή εξάλειψη ζάχαρη και τα ζαχαρούχα τρόφιμα για τη διαχείριση μολύνσης ζύμης φυσικά. Ζάχαρη προωθεί την ανάπτυξη ζυμομυκήτων. 4. Κρατήστε την περιοχή του κόλπου στεγνό και καθαρό. Μαγιά ευδοκιμή σε υγρό και ζεστό περιβάλλον. Οι παρακάτω συμβουλές θα σας βοηθήσουν να διαχειριστείτε τις μολύνσεις ζύμης. Επιλέξτε βαμβάκι ή βαμβάκι με επένδυση εσώρουχα πάνω συνθετικές ποικιλίες, όπως φυσικές ίνες είναι πιο αναπνέοι. Αποφεύγετε να φοράτε καλσόν ή στενά ρούχα. Πηγαίνετε χωρίς εσώρουχα, ενώ στον ύπνο ή να αλλάξετε σε φρέσκα εσώρουχα πριν από το κρεβάτι. Χρησιμοποιήστε μόνο τα φυσικά προϊόντα προσωπικής υγιεινής για τη διαχείριση των λοιμόξεων από ζυμομύκητες. Επιλέξτε το χαρτί τουαλέτας άοσμο. Βαμμένα και αρωματικά χαρτί υγείας μπορεί να προκαλέσει ερεθισμό σε ορισμένα άτομα που μπορούν να προκαλέσουν μολύνσεις ζύμης. Αλλαγή σε ελεύθερες και απαλλαγμένες ή φιλικά προς το περιβάλλον απορρυπαντικά πλυντηρίου και μαλακτικά υφασμάτων, ή να πάει χωρίς μαλακτικό ρούχο όταν κάνει την πουγάδα σας. Αποφύγετε αρωματικά ταμπών, σερβιέτες και σερβιετάκια εσώρουχα. Πλύνετε την κολπική περιοχή με ένα απαλό καθαριστικό αντιβακτηριακά σαπούνι αποσμητικό μπορεί να διαταράξει την ισορροπία των βακτηρίων και ζυμομυκήτων στον κόλπο. Ντουσιζ είναι επίσης επιβλαβής για την ισορροπία της κολπικής χλωρίδας. 6. Επιλέξτε τα προφυλακτικά χωρίς σπερματοκτόνο αν αντιμετωπίζετε συχνά ερεθισμό από τα σπερματοκτόνα που θα μπορούσε να προκαλέσει μια μόλυνση ζύμης.
7. Ρωτήστε τον σεξουαλικό σύντροφο ή τους συνεργάτες σας να αναζητήσουν θεραπεία ή έλεγχο για τις μολύνσεις ζύμης αν αντιμετωπίζετε επαναλαμβανόμενες μολύνσεις ζύμης. Απέχουν από τη σεξουαλική δραστηριότητα, ενώ έχετε μια μόλυνση ζύμης. 8. Εξετάστε την αλλαγή από μια υψηλή δόση σε χαμηλή δόση μέθοδο ελέγχου των γεννήσεων ορμονικές εάν πάσχουν από συχνές λοιμώξεις μαγιά.